Είσαι έτοιμη για να δεις το πιο δύσκολο μαγικό που ξέρω? Yes. Και ξέρεις γιατί είναι το πιο δύσκολο μαγικό? Γιατί? Γιατί δεν θα το κάνω εγώ. Ποιος το Θα κάνει? το κάνεις εσύ. Είσαι Αποκλείεται. αγχωμένη? Ναι. Λοιπόν, πρέπει να διαλέξεις ένα χαρτί βέβαια. Οπότε, Ωραία. καθώς τα ρίχνω, πες κάπου ένα stop όπου θες. Stop. Ωραία, θες το χαρτί που είναι κάτω στο τραπέζι ή πάνω στην τράπουλα? Πάνω στην τράπουλα. Τέλεια, θα το δείξω και θέλω να το θυμάσαι. Είναι το Τέλεια. χαρτί σου. Ωραία, θα το αφήσουμε εκεί και για την ακρίβεια θα το χάσουμε κάπου. Μπορούμε να ανακατέψουμε κιόλας τα χαρτιά. Σημασία έχει να μην ξέρουμε ούτε εγώ ούτε εσύ πού ακριβώς είναι το χαρτί σου. Οπότε, είσαι έτοιμη? Θα κόψουμε και μερικές φορές για να το κάνουμε έτσι λίγο πιο δύσκολο. Και θα ανακατέψω και την τράπουλα με έναν τρόπο που θα είσαι πεπισμένη ότι δεν υπάρχει καλύτερος. Συμφωνείς? Οκ. Ωραία. Θα ανακατέψουμε όπως την τράπουλα προφανώς. Και ήρθε η ώρα σου. Το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι απλά να κόψεις κάπου την τράπουλα. Όπου θέλω. Ναι, φυσικά. Ωραία. Ωραία. Ναι, εξαιρετικά. Και τα βάζεις από πάνω τα υπόλοιπα. Τέλεια. Ποιο ήταν το χαρτί σου? Το 3 μπαστούνι. Το 3 μπαστούνι. Για γύρισε το πρώτο χαρτί να δούμε πόσο κοντά έχεις πέσει. What? Σου είπα το πιο δύσκολο μαγικό που ξέρω. Μα εγώ το ξέρω. Εσύ το ξέρεις και αυτό. Εγώ δεν το ξέρω. Οπότε είναι το πιο δύσκολο.